Το Λαμπύρι Αγρινίου είναι ένα από τα δεκάδες χωριά που εγκαταλείφθηκαν τη δεκαετία του 1960. Όλοι έφυγαν για τις πόλεις ή για το εξωτερικό. Κάθε φορά που περνάω από εδώ, για το Καρπενήσι, πάντα ένιωθα ότι αυτή η σιωπή έκρυβε κάτι περισσότερο από μια απλή οικονομική απόφαση. Ας σταματήσουμε στο Λαμπύρι. Συγγνώμη, δεν περίμενα να βρω κανέναν σήμερα εδώ. Είμαι η Μία, κάνω μια έρευνα για την ιστορία του χωριού. Είστε κάτοικος εδώ του χωριού? Από τους τελευταίους. Τελευταίος γιατί? Γιατί όλοι οι άλλοι δεν έχουν εδώ τρόπο να διαχειμάσουν. Ο χειμώνας είναι σκληρός. Άλλοι έχουν φύγει, μετανάστες, άλλοι στις πόλεις ή αστιφιλία. Η γνωστή αστιφιλία. 2-3 έχουμε μείνει εδώ και κρατάμε και που λέμε τα φώτα αναμένα στο χωριό και τα τζάκια αναμένα το χειμώνα. Το Λαμπύρι απέχει 38 χιλιόμετρα από το Αγρίνιο και γύρω στα 44 από το Καρπενήσι. Είναι 6 χιλιόμετρα πριν τα όρια του νομού Αιτωλακανανίας με τον νομό Ευρυτανίας. Τα υψηλότερα τμήματα του χωριού, γιατί έχει οικισμούς και προς τα πάνω, είναι στα 1300 μέτρα. Υπάρχουν ακόμα δηλαδή σπίτια που έχουν κατασκευαστεί μετά τη δεκαετία του 90 και το 2000. Από πού πήρε το όνομά του? Αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Από τότε ήταν πιο φωτεινό. Έχει μια μεγάλη ηλιοφάνεια την ημέρα το χειμώνα, όταν άλλα χωριά εδώ είναι, ειδικά το χειμώνα, είναι πιο σκιώδη, πιο σκιερά που λέμε. Προφανώς από αυτό. Το Λαμπύρι υπάρχει μητρώου στην κοινότητα από το 1870 αναφέρεται ως οργανωμένος οικισμός κατοίκησης όλο τον χρόνο. Πώς ήταν το χωριό κάποτε εδώ? Είχε πάρα πολλούς κατοίκους και πάρα πολλές οικογένειες. Το 1969, θυμάμαι, είχε δύο σχολεία. Δύο σχολεία που είχαν περίπου 80 με 85 μαθητάς, δύο δημοτικά. Είχε παπά, δασκάλους, ήταν κοινότητες. Τα χωριά ξεφτύσανε από τον νόμο του Μεταξά, από την απαγόρευση της εγωτροφίας. Είχαν ανθρώπινο δυναμικό, ήταν αυτάρκης οι άνθρωποι, καλλιεργούσαν, ζούσαν από αυτά που καλλιεργούσαν, από τα ζώα που εκθρέφανε. Λίγα γίδια, λίγα πρόβατα. Από τον νόμο του Μεταξά όμως, επειδή είναι ορεινή ζώνη πάνω από τα 1000 μέτρα, εδώ που είμαστε ακριβώς τώρα έχει 1007 μέτρα υψόμετρο εδώ σε αυτό το σημείο. Ο νόμος του Μεταξά απαγόρευσε την εγωτροφία πάνω από τα 1000 μέτρα. Πού θα ζούσαν εδώ, έχει τόσους κατοίκους στο χωριό, είχε 500 άτομα. Με τι θα ζούσαν, αφού δεν θα μπορούσαν να εκθρέψουν τις κατσίκες και λίγα πρόβατα, γιατί τα πρόβατα δεν μπορούσαν το χειμώνα. Εδώ οι χειμώνες είναι πάρα πολύ σκληροί. Έχουν έρθει και 3 μέτρα χιόνι. Πώς είναι σήμερα το χωριό? Το χειμώνα, από τον Οκτώβριο μέχρι τον Μάιο, είμαστε 3 άνθρωποι. 4 δεν έρχει κανένα Σαββατοκύριακο και να φύγει πάλι αυθημερών. Τι σας έχει μείνει από το παρελθόν? Οι αναμνήσεις μόνο. Οι αναμνήσεις, εδώ ήταν άλλοι ρυθμοί της ζωής. Υπήρχε η αλληλεγγύη μεταξύ των κατοίκων σε πολύ μεγάλο βαθμό. Εξαρτώνταν όλοι από την αλληλεγγύη του γείτονα. Ήταν κανόνας. Όταν απομακρυνθήκαν άνθρωποι λόγω της αστιφιλίας, αυτό έχει χαθεί πλέον. Δηλαδή μπορεί να περάσει ο γείτονας και να μην σου πηγιά, ενώ είναι γείτονας. Ενώ παλιότερα πρώτα η νοικοκυρά έβγαζε από το φαγητό του πιάτο που πήγαινε στο σπίτι του γείτονα και αυτό γινόταν αμοιβαία πάντα, έτσι. Και μετά μαγείρευε, σερβίριζε να φάει το σπίτι. Είχε παραδώσει, είχε ήθη και έθιμα το χωριό και στους γάμους και στις χαρές και στα πανηγύρια και στις θρησκευτικές γιορτές. Είχε 5 εκκλησίες και λειτουργούσαν όλες. Εννοείται όταν γιορτάζανε. Τώρα το καλοκαίρι, το 15 Αύγουστο ίσως μαζεύονται και 500 άτομα. Το 15 Αύγουστο έχει αυτές τις μέρες, έχουν φτιάξει τα σπίτια οι άνθρωποι. Η τρίτη γενιά πλέον άρχισε και έρχεται λίγο. Δεν έχει όμως επιλογές, δεν υπάρχουν υποδομές για φιλοξενία, για αναψυχή, για εστίαση. Ανοίγουν 1-2 ταβέρνες το καλοκαίρι και όταν έχει κίνηση ο δρόμος λόγω του μοναστηριού.
Όταν ήταν κοινότητα, είχε δικούς τους πόρους η κοινότητα και από την νομαρχία, από την τότε νομαρχία και από το Υπουργείο και συντηρούσε τις ταπεινές υποδομές. Από όταν έγιναν Καποδιστριακός Δήμος και μετά Καλλικρατικός, ερημοποίηση, εγκατάλειψη. Ούτε μια φτιαριά τσιμέντο το χρόνο. Δηλαδή, αν δεν ασκήσουμε πίεση, ούτε μια φτιαριά τσιμέντο να φτιάξουν ένα σκαλοπάτι. Είναι πολλοί που αγαπούν την ζωή στο χωριό. Τι θα λέγατε σε αυτούς? Να το επιλέξουν το χωριό και τούτο και όλα τα γύρω έχουν και το φυσικό κάλος και το μικροκλίμα της περιοχής είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχει πολύ καλό κλίμα. Γι' αυτό και οι παλιοί που δεν έχουν την ποιότητα ζωής που έχουμε εμείς τώρα, είχαν μακροβιότητα. Είναι φιλόξενοι κάτοικοι εδώ? Πάρα πολύ. Υπήρχαν μήλοι, υπάρχει μήλος ακόμα στον κάτω το συνοικισμό. Εδώ ήταν η κοινότητα, ήταν δύο ουσιαστικά κοινότητες, άνω και κάτω Λαμπύριο. Μετά γίνανε μία κοινότητα. Νομίζω επί δικτατορίας πρέπει να γίνει μία κοινότητα. Σχολεία ήταν δύο σχολεία. Λειτουργούσαν δύο σχολεία. Χειμώνα καλοκαίρι, με χιόνι. Το ρεύμα ήρθε το 1978, σε καθυστέρησε πάρα πολύ από τα άλλα χωριά. Όλη η διακίνηση στο βουνό και σε όλες τις πλευρές του βουνού υπήρχαν μονοπάτια που ήταν σε καθημερινή χρήση. Ήταν οι οδικοί άξονες και με τα άλλα τα χωριά, τα παραδίπλα που είναι η Καταβόθρα παράδειγμα, και με το Χαλίκι και με το Μπρουσό, τα οποία είχαν εγκαταλειφθεί. Ήταν απέναντι εδώ που ακόμα τα ήχη τους φαίνονται. Αυτό που πρέπει να θυμηθούμε, εδώ στις αρχές του 1900 είχε εγκατασταθεί σιδηροδρομικό δίκτυο σε όλη την κοιλάδα και από τις δύο πλευρές με άλογα ήταν η φημισμένη σιδηροδρομική γραμμή του Τασιόπουλου από την Πάτρα. Ήταν πατρινός έμπορος ξυλίας, ξυλευόταν όλη η λεκάνη αυτή και η κορμή ολόκληρη μεταφέρονταν με βαγονέτα από τη σιδηροδρομική γραμμή, από το Σπαρτιά, φτάνανε στη λίμνη Τριχονίδα, από εκεί κολυμπώντας, σέροντας μέσα στα νερά, φτάνανε στο σταθμό του Αγγελοκάστρου και από το Αγγελόκαστρο φτάνανε στην Πάτρα. Η Πάτρα είναι σκεπασμένη, η πόλη της Πάτρας είναι σκεπασμένη με την ξυλία από το Λαμπύρι. Ίχνη από τη σιδηροδρομική γραμμή υπάρχουν ακόμα. Είναι αναξιοποιητά όλα αυτά, είναι άξια επισκέψεως, αλλά δεν υπάρχει υποδομή, δεν έχουν καθαριστεί τα μονοπάτια εδώ και χρόνια. Θα μπορούσαν να γίνουν και μονοπάτια. Θα μπορούσαν φυσικά να είναι επισκέψιμα πλέον μονοπάτια και με πηγές. Υπάρχουν πηγές στο βουνό, υπάρχουν σημεία ιδιαίτερου φυσικού κάλους που αξίζει να αξιοποιηθούν, να εξοραϊστούν και να γίνουν πόλος έλξης. Εκκλησίες και πανηγύρια. Είναι ο Άγιος Δημήτρης που ήταν πολιούχος, ας πούμε, του χωριού, που γίνονταν πανηγύρια εδώ δύο με κομπανίες που λέμε, είχε κόσμο, δύο πανηγύρια τουλάχιστον. Ο Αελιάς, ο Αλλιώς της Παναγίας που είναι το κλεισάκι που είναι πίσω από ένα παλιό βουλιαγμένο μοναστήρι, ελάχιστα έχουν απομείνει. Είναι η Παναγία η Καστανούλα το 15 Αύγουστο, η Αγία Παρασκευή, ο Άγιος Αθανάσιος που είναι κάτω εκεί που βλέπουμε ακόμα. Έτσι. Ήταν πάντα γιορτές που γιορτάζανε στο χωριό. Και το μοναστήρι του Μπρουσού πώς απέχει από εδώ? Από εδώ πρέπει να είναι 11 χιλιόμετρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Δημήτρη, για τις ωραίες πληροφορίες που μας δώσατε σχετικά με το χωριό. Και εμείς σας ευχαριστούμε για την ευκαιρία να πούμε δύο κουβέντες. Και είσαστε προσκεκλημένοι το καλοκαίρι και σημαντικές γιορτές, Χριστούγεννα, Πάσχα, να περάσετε, να έρθετε, να γνωρίσετε και τα πανηγύρια, να γνωρίσετε και τις εκδηλώσεις και άλλων ανθρώπων που μόνο τα καλοκαίρια έρχονται εδώ. Θα είμαστε σε επικοινωνία, οπότε θα έχουμε και συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Γεια σας. Καλές γιορτές. Και άλλος κάτοικος εδώ. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Είσαι? Με λένε Κώστα Καλαμπαλίτς. Είμαι μόνιμος κάτοικος στο χωριό. Τώρα τελευταία μετά τη σύνταξη. Οι εκάστοτε κυβερνήσεις εδώ ταξιδέψαν όλο τον κόσμο, τον ξενιτέψανε. Στη Αμερική, σε Αυστραλία, σε Γερμανία.
Και από τη δική σας την οικογένεια έχει μετανάστευση? Ναι, έχω μετανάστες και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Εξωτερικό πού? Στη Γερμανία. Η μετανάστευση ξεκίνησε τη δεκαετία του 60. Και εγώ τα παιδιά μου ξενιτεμένα είναι. Και εγώ θα τα ήθελα να τα έχω εδώ. Αλλά πώς να επιβιώσουν εδώ, αφού δεν υπάρχει τίποτα. Τα συσσωρεύσανε όλα στις μεγάλες πόλεις. Τι δουλειές κάνανε εκεί που πηγαίνανε? Διάφορα. Και γίνανε όλοι σωστοί άνθρωποι στην κοινωνία. Και έρχονται κάθε καλοκαίρι για ένα μήνα και ξαναγυρίζουν. Διότι εδώ έπρεπε να είναι το καλύτερο θέρετρο της Ετωλοκαρνανίας, αυτού της Ελλάδος μάλλον, γιατί όπως βλέπετε κι εσείς είναι γεμάτο έλατο. Κι όμως το έχουν εγκαταλείψει η πολιτεία, εντελώς. Αυτό το σπίτι είναι λίγο διαφορετικό. Αυτό εδώ είναι χτισμένο το 1870-1880. Εδώ μένανε 3 οικογένειες μέσα. Εδώ. Και όλα τα σπίτια είναι, τα περισσότερα είναι πριν από το 1880-70 εκεί. Και τα υπόλοιπα, τα πιο σύγχρονα είναι το 1957 επί Βασιλίσσης Φρυδερίκης. Είναι άλλα έτσι πέτρινα σπίτια στο χωριό? Τα περισσότερα είναι πέτρινα. Και ποιοι τα κατασκεύαζαν? Από εδώ κάτοικοι. Κάτοικοι του χωριού. Ξέρανε και περισσότεροι ήταν μαστόροι από Γιάννενα. Βρίσκανε τις πέτρες από εδώ, τις κάνανε, τις τουμπάγανε και φτιάχναν τον τοίχο. Ας πούμε αυτά εδώ είναι από εκεί όλα. Από εδώ οι πέτρες από το χωριό. Τους κουβαλάγανε στην πλάτη ή με τα γαϊδούρια τότε. Αυτός ο τόπος εδώ είναι γαλήνη ψυχή, ψυχική γαλήνη. Ηρεμία, ψυχική, μες στο πράσινο, μες στο οξυγόνο, μες στην ηρεμία γενικώς. Μακριά από τις μεγάλες πόλεις που έχουν γίνει σήμερα κουμφούζιο. Τι έχετε να πείτε για τους ξενιτεμένους σας που βρίσκονται εκτός πατρίδας? Να τους δώσουμε τα πολλά μου χαιρετήματα, τους εύχομαι καλές γιορτές σε όλους και ο Θεός μαζί τους. Και αν καταφέρουν ποτέ, ας επιστρέψουν πάλι στη γενναίτερη πατρίδα τους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και εμείς να είστε καλά που ήρθατε.